Γεια σας φίλοι μου! Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Αν αγαπάτε τις ταινίες όσο και εγώ, τότε είστε στο σωστό μέρος. Εδώ μιλάμε για ταινίες, αναλύουμε σκηνές, σχολιάζουμε χαρακτήρες και λέμε αλήθειες που ίσως δεν έχετε σκεφτεί. Στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για τη ρομαντική, θα έλεγα, ταινία Eternal Sunshine of the Spotless Mind. Πάμε να ξεκινήσουμε. Υπάρχουν ταινίες αγάπης που δείχνουν ρομαντικές στιγμές, όμορφες εικόνες και ιδανικές σχέσεις. Υπάρχουν όμως και ταινίες που μιλούν για την αγάπη με έναν πιο βαθύ, πιο αληθινό και πιο ανθρώπινο τρόπο. Το Eternal Sunshine of the Spotless Mind είναι μια τέτοια ταινία. Δεν πρόκειται για μια κλασική ρομαντική ιστορία. Δεν είναι η συνηθισμένη ιστορία δύο ανθρώπων που ερωτεύονται και ζουν ευτυχισμένοι. Αντίθετα μάλιστα, είναι μια ταινία που μιλάει για τον πόνο της αγάπης, για τις αναμνήσεις, για τα λάθη και για την εσωτερική ανάγκη να αγαπάμε ακόμη και όταν ξέρουμε ότι μπορεί να πληγωθούμε. Είναι μια ιδιαίτερη ταινία, διαφορετική από τις άλλες. Δεν έχει τη συνηθισμένη ομορφιά της αγάπης, αλλά έχει μια ιδιαιτερότητα που την κάνει να ξεχωρίζει. Η ταινία ακολουθεί την ιστορία δύο ανθρώπων που γνωρίζονται τυχαία και ερωτεύονται. Η σχέση τους όμως δεν είναι εύκολη. Έχουν διαφορετικούς χαρακτήρες, διαφορετικές ανάγκες και διαφορετικό τρόπο να βλέπουν τη ζωή. Στην αρχή υπάρχει ενθουσιασμός, πάθος και έντονα συναισθήματα. Όμως, όσο περνάει ο καιρός, η σχέση αρχίζει να φθήρεται. Οι μικρές διαφωνίες γίνονται μεγαλύτερες. Οι πληγές μεγαλώνουν και η αγάπη αρχίζει να μετατρέπεται σε πόνο. Κάποια στιγμή η σχέση καταρρέει. Και τότε εμφανίζεται μια παράξενη λύση. Μια εταιρεία προσφέρει την δυνατότητα να διαγράψει κάποιος από τη μνήμη του έναν άνθρωπο και όλες τις κοινές αναμνήσεις μαζί του. Οι δύο πρωταγωνιστές αποφασίζουν να σβήσουν ο ένας τον άλλον από τη μνήμη τους. Πιστεύουν ότι έτσι θα σταματήσει ο πόνος. Πιστεύουν ότι αν ξεχάσουν όλη τους την ιστορία θα είναι ευτυχισμένοι. Το μεγαλύτερο μέρος της ταινίας εκτελήσεται μέσα στις αναμνήσεις. Καθώς η διαδικασία διαγραφής προχωρά, βλέπουμε στιγμές από τη σχέση τους να χάνονται μία-μία. Στην αρχή σβήνονται οι κακές αναμνήσεις. Οι καυγάδες, οι απογοητεύσεις, οι στιγμές θυμού. Όμως σιγά σιγά αρχίζουν να χάνονται και οι όμορφες στιγμές. Τα χαμόγελα, τα βλέμματα, οι μικρές καθημερινές στιγμές που έκαναν τη σχέση τους ξεχωριστή. Και τότε αρχίζει να γεννιέται μία αμφιβολία. Ίσως δεν θέλει πραγματικά να ξεχάσει. Ίσως ο πόνος άξιζε. Ίσως η αγάπη άξιζε. Η ιδέα της ταινίας είναι μοναδική. Τι θα γινόταν αν μπορούσαμε να σβήσουμε από τη μνήμη μας έναν άνθρωπο? Στην αρχή φαίνεται σαν λύση. Όταν κάποιος μας πληγώνει, ο πόνος μπορεί να γίνει αβάσταχτος. Η ταινία δείχνει πολύ έντονα αυτό το συναίσθημα. Όταν αγαπάς κάποιον και αρχίζει να σε πληγώνει με τη συμπεριφορά του, ο πόνος μπορεί να γίνει τόσο μεγάλος που να θέλεις απλώς να εξαφανιστεί. Οι πρωταγωνιστές πιστεύουν ότι αν ξεχάσουν θα είναι ελεύθεροι. Όμως η ταινία δείχνει κάτι διαφορετικό. Δείχνει ότι χωρίς τις αναμνήσεις μένει ένα απόλυτο κενό. Μένει μία αίσθηση ότι κάτι λείπει και τότε αρχίζουν να γίνονται άργοι. Η μνήμη είναι ταυτότητα. Χωρίς αναμνήσεις δεν είμαστε ο ίδιος άνθρωπος. Ο Τζόελ, καθώς χάνει τις αναμνήσεις του, χάνει και κομμάτια του εαυτού του. Η ταινία δείχνει ότι δεν είσαι μόνο αυτό που ζεις, είσαι αυτό που θυμάσαι. Το βασικό μήνυμα της ταινίας είναι βαθύ και απόλυτα συγκινητικό. Οι αναμνήσεις, ακόμα και οι επώδυνες, είναι κομμάτι της ζωής μας. Δεν μπορούμε να διαγράψουμε τον πόνο χωρίς να διαγράψουμε και την αγάπη. Η ταινία δείχνει ότι οι άνθρωποι κάνουν λάθη, πληγώνουν και πληγώνονται. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι η αγάπη δεν αξίζει. Ακόμα και αν ξέρεις ότι μπορεί να πονέσεις, μπορεί να αξίζει να αγαπηθείς. Παρότι οι αναμνήσεις σβήνονται, ο Τζόελ και η Κλέμεντάιν ελκύονται ξανά. Αυτό υπονοεί ότι μερικές συνδέσεις είναι βαθύτερες από τη μνήμη. Η προσωπικότητα οδηγεί σε παρόμοιες επιλογές. Ορισμένες σχέσεις είναι σχεδόν μοιραίες. Σαν να λέει, ακόμα και αν ξεχάσεις κάποιον, μπορεί να τον διαλέξεις ξανά.
Η αφήγηση της ταινίας δεν είναι γραμμική. Οι σκηνές μπερδεύονται χρονικά. Το παρελθόν και το παρόν μπλέκονται μεταξύ τους. Στην αρχή αυτό μπορεί να μπερδέψει τον θεατή. Όμως, σταδιακά, όλα αρχίζουν να αποκτούν νόημα. Και στο τέλος, τα κομμάτια ενώνονται. Αυτό κάνει την ταινία ακόμα πιο ιδιαίτερη. Δεν είναι εύκολη ταινία, αλλά είναι ταινία που σε κάνει να σκεφτείς. Πιστεύω ότι αυτή η ταινία είναι απόλυτα ιδιαίτερη. Δεν δείχνει τη συνηθισμένη ομορφιά της αγάπης. Δεν δείχνει την τέλεια σχέση. Αντίθετα, δείχνει τη δύσκολη πλευρά της αγάπης. Δείχνει πόσο μπορεί να πονέσει κάποιος όταν αγαπάει. Και δείχνει πόσο δύσκολο είναι να ξεχάσεις έναν άνθρωπο που ήταν σημαντικός για σένα. Οι πρωταγωνιστές νομίζουν ότι αν ξεχάσουν όλη τους την ιστορία θα είναι ευτυχισμένοι. Όμως στην πραγματικότητα απλά γίνονται άδειοι. Και αυτό είναι ίσως το πιο δυνατό σημείο της ταινίας. Γιατί δείχνει ότι ακόμα και ο πόνος είναι μέρος της ζωής. Η ταινία ξεχωρίζει για πολλούς λόγους. Πρώτα απ' όλα για την πρωτότυπη ιδέα της. Λίγες ταινίες έχουν ασχοληθεί με την έννοια της διαγραφής των αναμνήσεων με τόσο βαθύ τρόπο. Επίσης, ξεχωρίζει για την ατμόσφαιρα. Η ταινία έχει μια μελαγχολική ομορφιά. Δεν είναι βαριά, αλλά έχει ένα συναισθηματικό βάθος. Είναι από αυτές τις ταινίες που μένουν στο μυαλό για πολύ καιρό. Η πιο απλή ιδέα είναι ότι ο πόνος είναι αναπόσπαστο κομμάτι της αγάπης. Αν διαγράψεις τον πόνο, διαγράφεις και την αγάπη. Η ταινία λέει ουσιαστικά ότι οι κακές αναμνήσεις είναι εξίσου σημαντικές με τις καλές. Τα λάθη και οι αποτυχίες μας διαμορφώνουν. Δεν μπορούμε να διορθώσουμε τη ζωή απλά ξεχνώντας. Οι ερμηνείες είναι πολύ δυνατές. Οι πρωταγωνιστές καταφέρουν να δείξουν την ευαισθησία και την πολυπλοκότητα των χαρακτήρων. Οι χαρακτήρες δεν είναι τέλειοι. Κάνουν λάθη. Μπερδεύονται, αμφιβάλλουν. Και αυτό τους κάνει αληθινούς. Οι ερμηνείες είναι πιο εσωτερικές και πιο ήρεμες από ό,τι έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε σε ρομαντικές ταινίες. Ας πάμε λοιπόν να εστιάσουμε πρώτα στην ερμηνεία του Jim Carrey και να τη σχολιάσουμε και μετά πάμε να δούμε τη Kate Winslet. Η ερμηνεία του Jim Carrey θεωρείται από τις καλύτερες της καριέρας του. Πολλοί την θεωρούν την κορυφαία δραματική του ερμηνεία. Και είναι εντυπωσιακό γιατί ο Carrey ήταν γνωστός κυρίως για κωμωδίες. Συνήθως ο Carrey παίζει εκρηκτικούς χαρακτήρες, υπερβολική ενέργεια και έντονες εκφράσεις. Εδώ είναι ακριβώς το αντίθετο. Ο Joel είναι ντροπαλός, εσωστρεφής, ήσυχος, μελαγχολικός. Η δύναμη της ερμηνείας είναι ότι σχεδόν εξαφανίζεται μέσα στον χαρακτήρα. Δεν βλέπεις τον Jim Carrey. Βλέπεις τον Joel, μία από τις πιο συγκινητικές στιγμές. Όταν λέει στην Clementine μέσα στην ανάμνηση «I don't want this anymore, I want to call it off». Είναι η στιγμή που καταλαβαίνει ότι θέλει να τη θυμάται. Ο Carrey παίζει αυτή τη σκηνή σχεδόν ψιθυριστά, χωρίς δράμα, και γι' αυτό είναι τόσο αληθινό. Όταν ο Joel κρύβει την Clementine στις παιδικές του αναμνήσεις, εμφανίζεται σαν παιδί. Φοβάται, ντρέπεται, νιώθει μικρός. Ο Carrey δείχνει ευαλωτότητα που δεν είχε δείξει ποτέ σε κωμωδίες. Είναι σχεδόν σωματική η ερμηνεία. Ο τρόπος που περπατάει, το σκύψιμο, η φωνή, όλα αλλάζουν. Η ανάμνηση όπου το σπίτι καταραίει. Η Clementine λέει «Meet me in Montauk». Ο Carrey δείχνει κάτι πολύ δύσκολο. Τη στιγμή που καταλαβαίνεις ότι μία ανάμνηση πεθαίνει. Η έκφραση του προσώπου του είναι σχεδόν κενή, αλλά γεμάτη πόνο. Αυτό είναι πολύ λεπτό παίξιμο. Ένα από τα πιο δυνατά στοιχεία είναι ότι ο Carrey μοιάζει σαν κανονικός άνθρωπος, όχι ηθοποιός που παίζει. Παραδείγματα, οι σιωπές, το κοίταγμα στο πάτωμα, οι αμήχανες απαντήσεις. Αυτά δείχνουν αίσθηση πραγματικής ζωής. Η σχέση με τη Clementine δουλεύει επειδή εκείνη είναι εκρηκτική, εκείνος συγκρατημένος. Η αντίθεση δημιουργεί ένταση και ο Carrey παίζει τέλεια τον άνθρωπο που έρχεται από κάτι που δεν καταλαβαίνει. Καταφέρνει όμως να παίξει χωρίς υπερβολή, να δείξει εσωτερικό πόνο.
να κάνει τον χαρακτήρα ανθρώπινο, να σε κάνει να ταυτιστείς. Πολλοί κριτικοί είπαν ότι έπρεπε να πάρει υποψηφιότητα για Όσκαρ. Ο Τζιμ Κάρι παίζει έναν άνθρωπο που μαθαίνει κάτι τραγικό. Δεν μπορείς να προστατευτείς από την αγάπη. Και το καταλαβαίνεις χωρίς να το λέει. Πάμε να δούμε την ερμηνεία της Kate Winslet ως Clementine. Θεωρείται από τις ξεχωριστές της καριέρας γιατί απέφυγε το συνηθισμένο δραματικό ύφος της και δημιούργησε ένα χαρακτήρα ζωντανό, ασταθή και βαθιά ανθρώπινο. Αντί να παρουσιάσει τη Clementine ως εκκεντρική κοπέλα, δείχνει την ευαισθησία και την ασφάλεια που κρύβονται πίσω από την έντονη προσωπικότητα. Ένα από τα πιο δυνατά στοιχεία της ερμηνείας της είναι η συναισθηματική αναλλαγή. Σε σκηνές όπως η πρώτη γνωριμία στο τρένο, η Winslet είναι αυθόρμητη και γεμάτη ενέργεια, δημιουργώντας την αίσθηση ενός ανθρώπου που ζει έντονα τη στιγμή. Αντίθετα, σε σκηνές όπως οι καυγάδες ή η στιγμή που λέει στον Joel «You don't see me at all», αποκαλύπτει μια βαθιά ευαλωτότητα που κάνει το χαρακτήρα τραγικό και αληθινό. Ιδιαίτερα σημαντική είναι και η λεπτομέρεια με την οποία αποδίδει τις διαφορετικές φάσεις της σχέσης. Η Clementine δεν είναι ποτέ η ίδια από σκηνή σε σκηνή. Με μικρές αλλαγές στο τόνο της φωνής, στις κινήσεις και στο βλέμμα, η Winslet δείχνει πως ο ενθουσιασμός μετατρέπεται σταδιακά σε απογοήτευση. Η ερμηνεία της λειτουργεί ιδανικά διπλά στον πιο εσωστρεφή χαρακτήρα του Jim Carrey. Η ένταση και η αυθόρμητη ενέργειά της την κάνουν να είναι πιο εμφανή στη σιωπηλή ευαισθησία του Joel. Γι' αυτό η σχέση φαίνεται τόσο αληθινή. Η Winslet δεν παίζει μία ιδέα αγάπης, αλλά έναν άνθρωπο γεμάτο αντιφάσεις. Για πολλούς κριτικούς, η υποψηφιότητά της για Όσκαρ θεωρήθηκε απόλυτα δικαιολογημένη, γιατί κατάφερε να κάνει την Clementine ταυτόχρονα γοητευτική, δύσκολη και βαθιά ευάλωτη. Ακριβώς όπως ένας πραγματικός άνθρωπος. Στα Όσκαρ του 2005 κέρδισε το Όσκαρ του καλύτερου πρωτότυπου σεναρίου ο Τσάρλι Κάουφμαν. Η υποψήφια για την καλύτερη γυναική ερμηνεία ήταν η Kate Winslet. Δεν προτάθηκε όμως, αν και πολλοί το περιμένανε, για καλύτερη ταινία, για σκηνοθεσία και για τον πρώτο ανδρικό ρόλο του Jim Carrey. Πολλοί θεωρούν ότι ήταν παραγνωρισμένη από τα Όσκαρ παρότι είχε μεγάλη αποδοχή. Το Eternal Sunshine of the Spotless Mind είναι μια ξεχωριστή ταινία. Δεν είναι εύκολη, δεν είναι απλή. Είναι βαθιά ανθρώπινη. Μιλάει για την αγάπη, τον πόνο και τις αναμνήσεις με έναν τρόπο μοναδικό. Είναι μια ταινία που δεν βασίζεται μόνο στο συναίσθημα, αλλά και στη σκέψη. Και ίσως είναι αυτό που την κάνει τόσο ιδιαίτερη. Είναι από τις ταινίες που αξίζει να δει κάποιος περισσότερες από μία φορά. Γιατί κάθε φορά μπορεί να ανακαλύψει κάτι καινούργιο. Αυτή ήταν λοιπόν η παρουσίαση και η άποψή μου για την ταινία. Αν σας άρεσε το βίντεο, αφήστε ένα like για να στηρίξετε το κανάλι μου και κάντε εγγραφή για να μην χάνετε καμία νέα ανάλυση. Ενεργοποιήστε και το καμπανάκι για να μην χάσετε κανένα βίντεο. Αν θέλετε να μιλήσουμε για τη δική σας αγαπημένη ταινία, γράψτε μου στα σχόλια ποια θέλατε να δούμε στο επόμενο βίντεο. Σας ευχαριστώ που ήσασταν εδώ μαζί μου και τα λέμε στο επόμενο Mind the Plot. Το όνομά μου, Σοφία.